Hoti men hymeis o andres Athenai, pepuntate hypoton emon kategoron hukoida. Εγώ δουν, καί αυτός hypauton oliguemautu επελατώμεν, χούτο πιθανός έλεγον. Καί τουι, αλλά ετέσγε, χως έπωσε πίν, ουδεν ηρέκασιν. Μάλιστα δε αυτόν, χεν ετάουμασα. Των πολλών χων εψέουσαν το, τούτο εν χούι έλεγον, hos kren hymas eulabeistai, me hypemu exapatetete hos denu ontos legin. Togar me aiskynt henai, hoti autika, hypemu excellenthesun tai ergoi, epei dan med hopastiun faina meidi nos legin, tu tomoi edoksen auton, αναεισκούν τότε τον έιναι. Είμαι άρα τένον καλούσιν χούτο λέγειν τον τα αλεταία λέγοντα. Είμεν καρτού το λέγουσιν ομολογόι έναν έγωγε. Ου κατά τούτους είναι ηρέταρ. Χούτο ημενούν χόσπεργο λέγω. Έτι εούδεν αλέτες ηρέκασιν. Hymeis de mu acuseste pasan ten aletian. O mentoi madia o andres Athenaioi, και καλλιεπεμένους γελόγους, χόσπερ χοιτούτον, ρε μασίτε καί ονόμασιν, ουδε και κοσμεμένους, αλλά ακούσεστε και λεγόμενα τους επί του χούσιν ονόμασιν. Πιστεύω γαρδίκα είναι χαλέγω, καί με δεις χυμών προσδοκέσατο άλλος. Ούτε καραντά που πρέπει ο άντρες τέιδε τέιχα ηλικία. Χόσπερ με ρακείο οι πλάττουν τη λόγους εις χυμάς εις ιέναι. Καί μέντου καί πάνου ο άντρες Αθενάιου τούτο χυμών δεόμαι καί παρίεμαι. Εάν δια των αυτών λόγων ακούε τέμου απολογουμένου, διχόν περίο θα λέγειν καί εν αγοράει επί των τραπεζδών, είναι χυμών πολλούια και εκόαση, καί άλλοτι, μέτε τσαουμάσδιν, μέτε τσουρουμπέιν τούτου χένεκα. Εκχέγαρ χούτο ασύ, νουν εγώ πρώτον, επί δικαστέριον αναμπέβεκα, έτε γεγονός εβδομέκουντα. Ατεκνώσουν ξένος έχωτες εν θάδε λέξεως. Χως περούναν, το ιόντι ξένος ετύγχανον, αν συνεγγυγνώσκεται δά που αν μου, εν εκείνα, τε φωνέ, τε καί το τρόπο έλεγον εν χούις περετετραμμέν. Καί δε καί νουν τούτο χυμών δέωμα ειδίκαιον, χως γεμοειδοκό, τον μεν τρόπον τες λέξεως εάν, ίσως μεν καρκύρον, ίσως δε βελτίον ανία, αυτό δε τούτο σκοπήν, καί τούτο τον νουν προσέχειν, ή δίκαι αλέγω, εμέ. Δικαστούμεν γαρ χάουτε αρετέ, χρέτερος δε τα αλετέ αλέγειν.